τρόπο. Ως κι εγώ ο κακομοίρης, ύστερα από το Σαββάτι, έρπιζα να κάνω λάδι, που με ένας από τους 33 που κοιμούμαι στο σκοτάδι. Αχ, πόσα πέρασα τούτους τους χρόνους, αρρώστιες, πείνα, λέπρα, διασόλους, πως τη γυναίκα μου τη πικραμένη Κάθε Κερκυραίος γεννιέται, ζει και πεθαίνει πάνω σε ένα πεντάγραμμο. Αρχιτέκτονες, παπουτσίδες, χρυσοχόοι, μηχανικοί, νοικοκυρές μπορεί να αποτελούν μια μαντολινάτα. Και ο τραγουδιστής μας ξεχνάει για λίγο τη βιοπάλη, καθώς μας εξιστορεί με πάθος τα βάσανα ενός υποψήφιου βουλευτή στην Κέρκυρα του περασμένου αιώνα. Αυτή λοιπόν η μικρή όαση μιας γνήσιας και αισιόδοξης ζωής φυσικό είναι να τραβάει σαν μαγνήτης επισκέπτες από όλη την Ελλάδα, από όλη την Ευρώπη, από όλο τον κόσμο. Όπως παλιά η Κέρκυρα εχμαλώτιζε με τη γοητεία της τους ξένους, το ίδιο τους εχμαλωτίζει και σήμερα. Ειρηνικότεροι ευτυχώς από τους προγόνους τους, οι σύγχρονοι επιδρομείς κατακλείζουν και κυριεύουν το νησί. Καθώς φαίνεται για πολύ κόσμο το σύνορο ανάμεσα σε ένα μολυβένιο και σε ένα γαλάζιο ουρανό, ισοδυναμεί με πύλη του παραδείσου. Αγνό ηλιόφωτο πάνω στις κυματιστές παραλλαγές του πράσινου. Πανέμορφα ακρογιάλια. Ατμόσφαιρα τρυφερή, νοτισμένη με τις γλυκάρμυρες θαλασσινές άβρες. Η αιώνια Κέρκυρα, διαμάντη του Ιωνίου, εικόνα ίδια πάντα σαν εκείνη που τραγούδισε ο ποιητής Λορέντζος Μαβίλης. Κι έτσι, Αφροδίτη των νησιών,
με κρίνο και ρόδο πλουμιστή, δυο μάτι γλύκες, Κέρκυρα, απ' του ουρανού το αίμα ευγήκες.